είμαι ειλικρινά και χαρούμενος και συγκινημένος, γιατί βλέπω τόσο κόσμο. Ο Κώστας Διός δικαιούται τόσο και περισσότερο κόσμο. Κοιτάξτε, η ελληνική ζωγραφική έχει πάρα πολλές εκπλήξεις. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Και αυτό που βλέπουμε εδώ σήμερα είναι μια τέτοια έκπληξη. Ένας ζωγράφος με μια πολύ στέρεη ζωγραφική παιδεία, ένας ζωγράφος ο οποίος χωρίς να έχει, ας πούμε, κανένα σύμπλεγμα, έχοντας ζήσει στο Παρίσι, έχοντας κάνει, ας πούμε, ένα κύκλο σπουδών σπουδαίο, επιστρέφει στην Κοζάνη, μένει εκεί, γίνεται τρόποντινά ο απολογητής της, με τον τρόπο που ο Παπαδιαμάντης, δεν κάνω παραλληλισμούς, αλλά δίνω ένα μέτρο, γίνεται ο απολογητής της Κιάθου, ή ο Πετζίκης γίνεται ο απολογητής της Θεσσαλονίκης. Αυτή την Κοζάνη την κουβαλάει στα έργα του και την κάνει παγκόσμια. Αυτό είναι μαγικό. Αυτό το κάνει ο Μπόρχες ή το κάνει ο Μάρκες, που παίρνει το χωριό Μακόντο, ας πούμε, και το ξέρουμε πια όλοι, και αυτή εκεί η τοπική μύθη, οι τοπικές ιστορίες, ο Μπουενδία που χάνει το γιο του ή απατά τη γυναίκα του ή ταξιδεύει για να βρει το θησαυρό, ας πούμε, των πειρατών, επιστρέφει πάλι στη γενέθλια γη, στο Μακόντο. Ας πούμε, ο φίλος μου ο Κώστας Διός δεν είναι στην Εθνική Πινακοθήκη. Δεν πειράζει. Στην Εθνική Πινακοθήκη δεν είναι εκτεθειμένος ο Απόστολος Γεωργίου. Δεν ξέρω πόσο σας είναι γνωστός, αλλά αν μπείτε τώρα στο Μπομπούρ, λίγο πριν αρχίσει η ανακαίνισή του, στην πρώτη αίθουσα υπάρχει ένας Απόστολος Γεωργίου. Είναι ένας ζωγράφος που μας διδάσκει χωρίς να το θέλει. Αν προσέξετε, σε μερικά έργα του είναι σχολαστικός, θα έλεγα κουραστικά σχολαστικός. Ας πούμε, αποδίδει και την τελευταία τρίχα του σκύλου του, και σε μερικά άλλα έργα του είναι σχεδόν αφηρημένος. Μετά από αυτά που είπε ο Άλκης Χαραλαμπίδης και ο φίλος Μάνος, εγώ τώρα έχω κάποιες σημειώσεις οι οποίες μπροστά σε αυτά που είπαν οι δύο αυτοί οι άνθρωποι είναι αστείες, ας πούμε, και δεν πρόκειται να τις διαβάσω. Είναι περισσότερο στραμμένη προς τον Γκόγια, όπου είχα δει ένα έργο κάποτε, το οποίο μου αποτυπώθηκε. Είναι παιδικά παιχνίδια, όπου κάποια παιδιά ήταν το ένα πάνω στο άλλο καβάλ κτλ. Αυτό δεν έχει καμία σχέση, όμως είναι Ροντέν, όπως είπε ο Μάνος, παρά Γκόγια. Ρομαντισμός. Είναι ρομαντισμός. Εν πάση περιπτώσει, να πούμε ότι αυτό, θέλω να πω μάλλον, ότι όπως είπε ο Μάνος, εδώ υπάρχουν δύο φίλοι, ο Χρήστος Μπέσας και ο οποίος είναι οφθαλμίατρος, και ο Μπουτιούκος, που ήταν φίλοι μου, οι οποίοι όντως είναι νεκροί, Μάνο, και οι οποίοι έχουν, ο Μάνος έχει επισκεφθεί την Κοζάνη και είδε το καμπαναριό και είχε δει το έργο αυτό στο εργαστήριό μου όταν κάποια στιγμή το επισκέφθηκε. Δεν ήταν ακριβώς ολοκληρωμένο. Εγώ δεν θέλω να ερμηνεύω τα έργα τα οποία κάνω, γιατί συνήθως όταν οι ζωγράφοι μιλάνε για τα έργα τους ή τα απομυθοποιούν βασικά με αδόκιμους τρόπους. Είναι έργα από πολλές περιόδους, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ όσο τα είδα. Τα έργα τα ξέρω, αλλά εδώ είναι εξαιρετικά στημένα και πρέπει να συγχαρούμε τον κύριο Παρχαρίδη και την Γκαλερί Χαλκός, γιατί κάνουν τόσο έτσι ζεστά και εντυπωσιακά και συγχρόνως ψυχοφελή πράγματα. Γιατί η ζωγραφική είναι ένα είδος αντίστασης, ρε παιδιά, πια. Υπάρχει τόσο πολύ έντονα αυτή η εικόνα ισοπεδωτική των media, του διαδικτύου, η οποία μας καθορίζει και μας, ας πούμε, διαμορφώνει, ώστε η ζωγραφική, επειδή ακριβώς κρύβει μια συμπυκνωμένη σκέψη και επειδή ακριβώς ο καθένας μπορεί να δει κάτι από το δικό του εαυτό και μάλιστα ο καθένας μπορεί να κάνει το κάθε έργο δικό του. Αυτό είναι η μαγική, ας πούμε, δηλαδή τη φωτογραφία του Τραμπ, ας πούμε, ή του Μητσοτάκη, μπορούμε να την καταναλώσουμε όλοι ως πληροφορία, αλλά δεν έχουμε κανένα λόγο να την κάνουμε δική μας.